Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αρχίζει τώρα το κεντρικό δίκτυο ειδήσεων. Ας δούμε μαζί τις κυριότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Δεν βλέπει διάσκεψη για την Κύπρο τον Μάρτιο ο Αναστασιάδης. Άλλες, λέει, φαίνεται να είναι για την ώρα οι επιδιώξεις του Ερντογάν. Κραυγή αγωνίας Άντρου Κυπριανού για τις συνομιλίες. Καλεί Αναστασιάδη και Κιντζή να σταματήσουν την αλληλοεπίρρηψη ευθυνών. Η βάση για μια διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία δεν έχει αλλάξει καθόλου από την εποχή του Ραουβδεκτάζ, δηλώνει ο Ακιντζή. Νέα δραματική δοκιμασία για οικογένειες αγνοωμένων που κίδεψαν ήδη τους δικούς τους ήρωες. Επανελέγχονται εκατοντάδες ταυτοποιήσεις. Πρωτοφανής υπόθεση εξαφάνισης ανήλικων Ρουμάνων. Κενά και παραλήψεις στο χειρισμό από τις αρχές. Έκθεση ζητεί ο αρχηγός της αστυνομίας. Υπόθεση με μεγάλη ποσότητα ναρκωτικών στις Βρυσούλες. Συνελήφθη ένα άτομο. Καταζητείται ο αδελφός του. Μαζί με τη διακοπή των διαπραγματεύσεων, εκτίμηση του Προέδρου Αναστασιάδη είναι πως ούτε και στη διάσκεψη για την Κύπρο θα δοθεί συνέχεια εντός Μαρτίου, όπως προαναγγέλθηκε. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας χαρακτηρίζει προσχηματική την άρνηση της τουρκοκυπριακής πλευράς για συνέχιση της διαπραγμάτευσης με αφορμή το ψήφισμα της Βουλής για εγκύκλειο της τάξης αναφορικά με το ενωτικό δημοψήφισμα. Σε συνέντευξή του στη διαδικτυακή εφημερίδα Reporter Online και ο Πρόεδρος δίδηκε κάποιες απαντήσεις στο εσωτερικό. Δεν φαίνεται να υπάρχει η προοπτική για συνέχιση της διάσκεψης για την Κύπρο το δεύτερο δεκαπενθήμερο του Μαρτίου όπως είχε ζητηθεί. Την εκτίμηση αυτή εκφράζει με συνέντευξή του στον Reporter Online ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Φαίνεται ότι ο κύριος στόχος αυτή την ώρα είναι οι επιδιώξεις του κυρίου Ερντογάν να καταστεί απόλυτος άρχον της Τουρκίας, αναφέρει ο Πρόεδρος παραπέμποντας στο τουρκικό δημοψήφισμα της 16ης Απριλίου και θεωρώντας εντελώς προσχηματική από τουρκικής πλευράς την επίκληση της απόφασης της Βουλής. Απόφαση πάντως την οποία χαρακτήρισε καθόλου ατυχή. Και δεν θα ήθελα να πιστέψω ότι οδηγούμαστε σε ένα οριστικό ναυάγιο μιας προσπάθειας 22 μηνών όπου υπήρξε πρόοδος παρά τα σημαντικά ανοιχτά θέματα, δήλωσε. Ο πρόεδρος Αναστασιάδης σημείωσε ότι η αρνητική στάση της τουρκικής πλευράς ξεκίνησε ήδη πριν την Γενέβη, στο Μον Πελεράν, και αναφέρθηκε στην επιμονή σε εγγυήσεις και στρατεύματα, αλλά και σε δύο νέα στοιχεία και απαιτήσεις που εισήγαγε η τουρκική πλευρά, δηλαδή τις 4 ελευθερίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τους Τούρκους υπηκόους και το αίτημα για αποτελεσματική συμμετοχή των Τουρκοκυπρίων. Δεν γίνεται η μία πλευρά να προχωρεί με σεβασμό, ανταποκρινόμενη στις ανησυχίες και των δύο κοινοτήτων, και η άλλη πλευρά να νομίζει ότι θα δημιουργηθεί ένα καθεστώς που εν τη ουσία θα μετατρέπει το 21%, και δεν μιλώ για μειοψηφίες ή πλειοψηφίες, αλλά την ολιγότερη σε πληθυσμό κοινότητα, να κυβερνά το όλο κράτος σε βάρος της άλλης κοινότητας που είναι η πολυπληθέστερη, δήλωσε ο Πρόεδρος. Για την εκπεριτροπής Προεδρία. Εμείς επιδιώκουμε την αποφυγή ενός ανάλογου φαινομένου. Αλλά δεν θεωρώ ότι είναι η ώρα να ζητούνται ποιες είναι οι κόκκινες γραμμές. Τι είναι αυτό που μπορείς να αποδεχτείς, τι είναι αυτό που θα απορρίψεις, σημείωσε ο Πρόεδρος Αναστασιάδης, ο οποίος απάντησε συγκεκριμένα και στην κριτική του Γενικού Γραμματέα του ΑΚΕΛ Άντρου Κυπριανού. Αναφέρθηκε ο Πρόεδρος σε κριτικές ίσης επίρρυψης ευθυνών. Με όλο το σεβασμό, με όλη την αναγνώριση της στήριξης στην όλη διαδικασία, αλλά είναι αδιανόητο να ισχυρίζεται κάποιος ότι φέρω την οποιαδήποτε ευθύνη ή δεν απεκήρυξα όταν την ημέρα που ηγέρθη το θέμα από πλευράς του κυρίου Ακιντζή συνερχόταν το Εθνικό Συμβούλιο και ο ίδιος επιζήτησε να γίνει συζήτηση για την άστοχη απόφαση της Βουλής, δήλωσε ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Όπως επίσης απάντησε στην κριτική του Γενικού Γραμματέα του ΑΚΕΛ αλλά και άλλων, όπως ανέφερε, για έναρξη του προεκλογικού. Έχω εκλεγεί για 5 χρόνια και όχι για 4. Το τελευταίο διάστημα ήμουν πλήρως απασχολημένος με τις συνομιλίες. Αυτή την ώρα που δίνεται η ευκαιρία ή ανάπαυλα λόγω της αποχώρησης των Τουρκοκυπρίων από το διάλογο, ναι, θα επικεντρώσω την προσοχή μου στην αντιμετώπιση των προβλημάτων, δήλωσε στον Reporter Online ο Πρόεδρος Αναστασιάδης. Δεν μπορεί να υπάρξει λύση του Κυπριακού όπως έχουν σήμερα τα πράγματα, δήλωσε ο Πρόεδρος Αναστασιάδης σε συνέντευξη στην ελληνική εφημερίδα Real News. Ο Πρόεδρος Αναστασιάδης χαρακτηρίζει κρίσιμη την περίοδο μέχρι το δημοψήφισμα για τις συνταγματικές μεταρρυθμίσεις στην Τουρκία. Ο ανταποκριτής μας στην Αθήνα, Αλφόνσος Βιτάρης, θα μας δώσει τις λεπτομέρειες για την συνέντευξη Αναστασιάδη. Αλφόνσο, καλησπέρα. Καλησπέρα σας από την Αθήνα. Το δημοψήφισμα του Απριλίου στην Τουρκία
καθορίζει τις τάσεις του Ταγί Περντογάν στο Κυπριακό και όχι μόνο. Τονίσε συνέντευξή του στη Real News ο πρόεδρος Κυπριακής Δημοκρατίας Νίκος Αναστασιάδης και εκτιμά πως η παρούσα κατάσταση πραγμάτων δεν ευνοεί την λύση του Κυπριακού. Υπάρχει αντικειμενική εκτίμηση ότι η περίοδος μέχρι το δημοψήφισμα είναι κρίσιμη για την Τουρκία, καθώς ο Ερντογάν θέλει να αποφύγει τυχόν εσωτερικές διαφωνίες και αντιδράσεις που θα τους θεώσουν ψήφους και όλες οι ενδείξεις δείχνουν ότι το αποτέλεσμα θα είναι οριακό, σημειώνει ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Ερωτηθείς για την πορεία των διαπραγματεύσεων για το Κυπριακό, ο κύριος Αναστασιάδης αναφέρει ότι στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων έχουμε φτάσει σε πολύ καλό σημείο, επιτυγχάνοντας συγκλήσεις και καταγράφοντας εξέλιξεις που δεν είδαμε ποτέ προηγουμένως. Οι προϋποθέσεις για κατάληξη σε συμφωνία εξακολουθούν να υπάρχουν και σήμερα, σημειώνει ο κ. Αναστασιάδης, που ωστόσο υπογραμμίζει. Δυστυχώς όμως, την ώρα που χρειάζονταν αποφασιστικότητα και βούληση για τη συμφωνία, η τουρκική πλευρά, ενδεχομένως λόγω εσωτερικών παραγόντων, ενδεχομένως λόγω αδυναμίας επιχειρημάτων και θέσεων, προέβαλε νέες απαιτήσεις και εκδικήσεις, όπως για παράδειγμα οι τέσσερις ελευθερίες για Τούρκους υπηκόους μέσα στο πλαίσιο λύσης του Κυπριακού, προκαλώντας έφραγμα στη διαδικασία. Ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας επισημαίνει πάντως πως εμείς εξακολουθούμε να έχουμε την καλή διάθεση και αποφασιστικότητα να προχωρήσουμε και περιμένουμε την επιστροφή της τουρκικής πλευράς στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων, έτσι ώστε να ξεκινήσει διαπραγμάτευση για θέματα διαφωνίας και διαφορετικής αντίληψης που έχουμε ενώπιόν μας. Η παρούσα κατάσταση πραγμάτων δεν ευνοεί την επίλυση του Κυπριακού. Ερωτηθείς για το θέμα της κατάργησης των εγγύσεων και της αποχώρησης του κατοχικού στρατιού, ο κ. Αναστασιάδης τονίζει ότι η θέση μας είναι ξεκάθαρη υπέρ της πλήρους αποχώρησης των τουρκικών στρατευμάτων και της κατάργησης των εγγύσεων. Ο καθένας, προσθέτει ο κ. Αναστασιάδης, συμπεριλαμβανομένου και του διεθνούς παράγοντα, αντιλαμβάνεται ότι δεν είναι αντών μια κατοχική δύναμη να αξιώνει, να διατηρήσει εγγυητικά δικαιώματα και μάλιστα σε ένα κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης ενέτη 2017. Αυτό πλήττει την κυριαρχία της χώρας, ακόμα και την Ευρωπαϊκή Ένωση, σημειώνει ο κ. Αναστασιάδης, που τονίζει ότι έχουμε μία ολοκληρωμένη πρόταση καταθέσει στο τραπέζι και με την οποία να αντιμετωπίζονται ανησυχίες όχι μόνο των Ελληνοκυπρίων αλλά και της τουρκοκυπριακής κοινότητας. Σε ευχαριστούμε πολύ, Αλφόνσο. Απαντήσεις τόσο στις δηλώσεις του Μουσταφά Κιντζή όσο και στην επιχειρηματολογία της Άγκυρας έδωσε επίσης ο Υπουργός Εξωτερικών Ιωάννης Κασουλίδης. Ο Υπουργός Εξωτερικών μίλησε στον πολιτικό μας συντάκτη Πάρη Ποταμίτη. Απαντήσεις στη στάση του κυρίου Ακιντζή και την τοποθέτησή του «Ακυρώστε εσείς την απόφαση και την επομένη θα είμαι εκεί», έδωσε ο Υπουργός Εξωτερικών Ιωάννης Κασουλίδης. Κοιτάξτε, ο τρόπος που το βάζει ο κύριος Ακιντζή είναι σαν να λέει «εγώ ο αναμενόμενος Μεσσίας στις διαπραγματεύσεις έρχομαι». Εγώ είχα την εντύπωση ότι και οι δύο ηγέτες ήταν πάντα σύμφωνοι ότι η προσπάθεια που κάνουν είναι win-win situation, όπως λέγεται, για το καλό και των δύο κοινοτήτων, για να μην πάει χαμένη μια ολόκληρη προσπάθεια που έγινε και μια καλή ευκαιρία για να λυθεί το κυπριακό πρόβλημα. Ο πρόεδρος αναγνώρισε το λάθος και λέει ότι είναι έτοιμος να συνεχίσει τις διαπραγματεύσεις, πρόσθεσε ο κύριος Κασουλίδης. Δεν μπορεί ο κύριος Ακιντζή να μην αφήνει περιθώριο στη Βουλή να διορθώσει κάτι που κακώς έχει από πλευράς κοινωνίας, όχι για χάρη του, δηλαδή από το γεγονός ότι αποφασίζουν οι πολιτικοί στη Βουλή τι θα λέει και τι δεν θα λέει ο καθηγητής πάνω στην έδρα. Ο Υπουργός Εξωτερικών απάντησε και στην τουρκική επιχειρηματολογία σε σχέση μεταξύ άλλων και με τα περί προεδρολογίας. Προσπαθούν να αρνηθούν ότι το δημοψήφισμα στην Τουρκία που θα γίνει σε 45 μέρες μετρά καθ' οποιονδήποτε τρόπο σε αυτού του είδους το ροκάρισμα του χρόνου. Και η απάντηση, η δικαιολογία είναι ότι εμπήκαμε σε προεκλογικών των προεδρικών εκλογών που είναι μετά 12 μήνες από σήμερα. Πώς στέκει έναν τέτοιο επιχείρημα, δεν νομίζω ότι στέκει ούτε στους ξένους. Όπως δεν πείθουν και στα θέματα εγγυήσεων και στρατευμάτων, δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών επικαλούμενος και τις επαφές που έχει. Και ενώ επικείται άλλη μία συνάντηση μέσα Μαρτίου στο Λονδίνο με τον Άλαν Τάνκαν, Υπουργό Ευρωπαϊκών Υποθέσεων της Βρετανίας. Και με την ευκαιρία έχω διευθετήσει να έχω συνάντηση με τον Υπουργό Ευρωπαϊκών Υποθέσεων της Βρετανίας, τον Σερ Άλαν Τάνκαν. Όλα αυτά θα συζητηθούν εκεί.
Τέλος, ο κ. Κασουλίδης ανέδειξε τη σημασία της Προεδρίας από πλευράς Κύπρου, του Συμβουλίου της Ευρώπης. Μια Προεδρία που λόγω της σοβαρότητάς της αναγνωρίζεται από όλους και την Τουρκία. Ενώ, από την άλλη, όλοι αυτοί οι φόβοι που εκφράστηκαν για ενδεχόμενο κατάργηση της Κυπριακής Δημοκρατίας μετά από τη Γενέβη διαψεύστηκαν, κατέληξε ο κ. Κασουλίδης. Σε κοινή έκκληση προς τους δύο ηγέτες για επανέναρξη των διαπραγματεύσεων προχώρησαν το ΑΚΕΛ και το Τουρκοκυπριακό Κόμμα Ενωμένη Κύπρος. Αντιπροσωπείες των δύο κομμάτων είχαν το πρωί συνάντηση. Σε δηλώσεις του, ο Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ Άντρος Κυπριανού απέδωσε σκοπιμότητα στην πρωτοβουλία Δύσης στη Βουλή, ενώ απάντησε και σε κριτικές που δέχεται το ΑΚΕΛ. Κραυγή αγωνίας χαρακτήρισε ο ίδιος ο κ. Κυπριανού την έκκλησή του προς τους δύο ηγέτες να σταματήσουν την εκστρατεία επίρρηψης ευθυνών και να βρουν τρόπους επανέναρξης των διαπραγματεύσεων. Εμείς έχουμε καταθέσει και δημόσια αλλά και κατηδίαν και στους δύο συγκεκριμένη πρόταση για το πώς κατά την άποψή μας πρέπει να προχωρήσουμε. Οι δηλώσεις του Γενικού Γραμματέα του ΑΚΕΛ έγιναν μετά από συνάντηση που είχε με αντιπροσωπεία του Τουρκοκυπριακού Κόμματος Ενωμένη Κύπρος. Συνάντηση την οποία ακολούθησε κοινό ανακοινωθέν. Το ΑΚΕΛ και το Κόμμα Ενωμένη Κύπρος καταδικάζουμε την πολιτική της Ένωσης και θεωρούμε λαθασμένη τη σχετική απόφαση της πλειοψηφίας της Βουλής των Αντιπροσώπων, η οποία αναβίωσε παλιούς εφιάλτες των Τουρκοκυπρίων και τη χάνει πλήρους εκμετάλλευσης και στις δύο κοινότητες. Από τις δυνάμεις που διαφωνούν με λύση δικοινοτικής της Ζωνικής Ομοσπονδίας. Τα δύο κόμματα εξέφρασαν έντονη ανησυχία για τις πρόσφατες αρνητικές όπως τις χαρακτήρισαν εξελίξεις και ζήτησαν από τους δύο ηγέτες να προχωρήσουν σε επανέναρξη των διαπραγματεύσεων με επικέντρωση στα εναπομείναντα βασικά θέματα για καλύτερες προοπτικές επιτυχούς έκφασης της διάσκεψης για την Κύπρο. Ερωτηθείς για τη στάση του Μουσταφά Ακιντζή, ο Ιζέτ Ιστζάν επικαλέστηκε τη δήλωση Ακιντζή ότι πρέπει να υπάρξει διόρθωση της απόφασης της Βουλής. Ρωτήθηκε δε τι ακριβώς να γίνει, δεδομένης της τοποθέτησης του Προέδρου της Δημοκρατίας περί λάθους και της πρωτοβουλίας του Δυσί στη Βουλή. Να αποφασίσουν εκείνοι που πήραν αυτή την απόφαση πώς θα γίνει, δηλαδή πώς θα διορθωθεί. Όσον αφορά στην πρόταση Δυσί στη Βουλή, ο κ. Κυπριανού μίλησε για σκοπιμότητα. Αναφέρθηκε σε μεγάλη αντίφαση που υπάρχει, αφού ο Δημοκρατικός Συναγερμός δηλώνει πως η πρωτοβουλία του δεν σχετίζεται με την επίμαχη απόφαση της Βουλής, ενώ από την άλλη είναι προφανές ότι δεν βιάζεται ο Δυσί για τη συζήτηση της πρότασης, δήλωσε. Θέλησε δε να δώσει άλλη μία απάντηση σε επικριτές του ΑΚΕΛ. Πατριωτικό είναι να αγωνίζεσαι για την απελευθέρωση και επανένωση της πατρίδας σου, όπου όλα τα παιδιά της θα ζουν ελεύθερα. Ελληνοκύπροι, Τουρκοκύπροι, Μαρονίδες, Αρμένοι και Λατίνοι, δήλωσε ο κ. Κυπριανού. Πατριωτικό δεν είναι να προσπαθείς να διαμορφώσεις προϋποθέσεις να παραμείνει μισή η Κύπρος για να είναι αμιγώς ελληνική. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός, σε ανακοίνωσή του, κατηγορεί το ΑΚΕΛ ότι αγνοεί το ποιος έφυγε από το τραπέζι των διαπραγματεύσεων, σχολιάζοντας εκκλήσεις του Γενικού Γραμματέα του ΑΚΕΛ Άντρου Κυπριανού προς τους δύο ηγέτες να εξεύρουν τρόπους συνέχισης των διαπραγματεύσεων ύστερα από συνάντηση με το Τουρκοκυπριακό Κόμμα Ενωμένη Κύπρος, επισημαίνει ότι το ΑΚΕΛ διατηρεί τις ίσες αποστάσεις ως προς τις ευθύνες διακοπής των διαπραγματεύσεων στο Κυπριακό. Το ΑΚΕΛ, προσθέτει, αγνοεί την ξεκάθαρη τοποθέτηση του Προέδρου Αναστασιάδη για συνέχιση των διαπραγματεύσεων και την τοποθέτηση Άιντα, ο οποίος δημοσίως και ξεκάθαρα δήλωσε ότι δεν ήταν ο Νίκος Αναστασιάδης ο οποίος αποχώρησε από το τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Επίσης, καλεί το ΑΚΕΛ να δηλώσει εάν θα ψηφίσει την πρόταση νόμου του ΔΣ για τις εγκυκλίους στα σχολεία και απορρίπτει τα περί μεγάλων αντιφάσεων και υποδεικνύει ότι ο ΔΣ δεν λειτουργεί ούτε και πρόκειται να λειτουργήσει υπό το καθεστώς απειλών, παραπλανητικών διλημάτων και εντολών οποιοδήποτε. Το υφιστάμενο καθεστώς δεν μπορεί να συνεχιστεί, λέει ο Ακιντζή, και ισχυρίζεται ότι εργάστηκε επικεντρωμένος και εντατικά για μία λύση. Για να προσθέσει όμως ότι η βάση για μία αντιζωνική δικοινοτική ομοσπονδία δεν έχει αλλάξει καθόλου από την εποχή του Ραούφ Ντεκτάσ. Οι θέσεις που διατυπώνει ο Μουσταφά Ακιντζή ιδιαίτερα τις τελευταίες ημέρες εξακολουθούν να προκαλούν αντιδράσεις των πολιτικών κομμάτων στις ελεύθερες περιοχές. Επανέρχεται προκλητικά ο Μουσταφά Ακιντζή στο θέμα με το ενωτικό δημοψήφισμα και ζητεί από τον πρόεδρο Αναστασιάδη να το ακυρώσει.
Σε δηλώσεις στο Χαπέρ Τούρκ, ο Ακιτζή είπε πως οι Ελληνοκύπροι έχουν πολλές ημερομηνίες για να μνημονεύουν στα σχολεία, αλλά θέλουν να τιμούν και την Ένωση. Αυτό το γεγονός έβλαψε τον κόσμο, όπως ισχυρίστηκε ο Ακιτζή. Χαρακτήρισε την Ένωση μητέρα όλων των κακών στην Κύπρο, για να προσθέσει ότι τέτοιο μήνυμα δεν πρέπει να μεταλαμπαδευτεί στους νέους. Απευθύνθηκε προς τον πρόεδρο Αναστασιάδη για να πει ότι αφού δηλώνει τώρα πως αυτό που ενέκρινε η Βουλή ήταν μια κακή απόφαση και ότι δεν έπρεπε να συμβεί, τότε μπορεί να καταθέσει έτοιμα στη Βουλή να επιφέρει αλλαγές. Αυτό περιμένουμε από τον Αναστασιάδη να πράξει, τόνισε επιλέξει ο Ακιτζή, για να προσθέσει πως διορθώνοντας αυτό το λάθος θα αποτρέψει κατά την έκφρασή του το τραπέζι των διαπραγματεύσεων από τον αναποδογυριστή. Είπε μάλιστα ότι πίσω από την όλη αυτή κρίση μπορεί να κρύβεται και το θέμα των προεδρικών εκλογών του 2018. Σε δηλώσεις που προκαλούν αντιδράσεις είχε προβεί και νωρίτερα ο Ακιτζή. Το υφιστάμενο καθεστώς δεν μπορεί να συνεχιστεί, δήλωσε ο κατοχικός ηγέτης Μουσταφά Ακιτζή, επικαλούμενος και την πρώτη παράγραφο της κοινή διακήρυξη της 11ης Φεβρουαρίου 2014. Μιλώντας σε λεγόμενους δημάρχους και λεγόμενους κοινοτάρχες στα κατεχόμενα, ο Ακιτζή ανέφερε ότι η βάση για μια διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία δεν έχει αλλάξει καθόλου από την εποχή του Ραούφ Ντεχτάζ. Επί δικής του θητείας, ισχυρίστηκε ο κ. Ακιτζή, εργάστηκε πιο επικεντρωμένος και εντατικά για μια λύση. Είπε ακόμη ότι στα δύο χρόνια που βρίσκεται στην ηγεσία της τουρκοκυπριακής κοινότητας, έχει πραγματοποιήσει αμέτρητες συναντήσεις με τον πρόεδρο Αναστασιάδη. Στις επιτροπές που συνέστησαν, σημείωσε, εκατοντάδες άτομα ετοίμασαν χιλιάδες έγγραφα και στόχος, υπογράμμισε, είναι να φτάσουν σε μια συμφωνία που θα έχει την έγκριση και των δύο πλευρών, αλλά και τη στήριξη της Τουρκίας και της Ελλάδας. Το πρωί ο κ. Ακιτζή συναντήθηκε με την πρέσβυρα των ΗΠΑ στην Κύπρο, Κάθλιν Ντόχερτι. Μετά τη συνάντηση δεν έγιναν δηλώσεις. Στάση του Μουσταφά Ακιτζή στις συνομιλίες και οι θέσεις που διατυπώνει τα τελευταία 24 ώρα με δημόσιες δηλώσεις του σχολιάστηκαν από τις πολιτικές δυνάμεις. Η ΕΔΕΚ σε ανακοίνωση αναφέρει ότι ο Ακιτζή για μια ακόμα φορά κατά τρόπο σαφή περιγράφει τις επιδιώξεις της τουρκικής πλευράς στο Κυπριακό, σημειώνοντας ότι είναι ανυπόστατη η κινδυνολογία την οποία επιστρατεύουν οι γνωστοί κύκλοι εντός ελληνοκυπριακής πλευράς για να δικαιολογήσουν τις απαράδεκτες και επικίνδυνες υποχωρήσεις τους. Η Συμμαχία Πολιτών αναφέρει ότι η αναγκαιότητα της άμεσης σύγκλησης του Εθνικού Συμβουλίου για αποτίμηση της κατάστασης, έτσι όπως δημιουργήθηκε με το ναυάγιο αυτής της φάσης των συνομιλιών, είναι επιβεβλημένη μετά και τις τελευταίες εξελίξεις. Απαιτείται, επισημαίνεται σε ανακοίνωση, ο καθορισμός νέας στρατηγικής διακάμψης της τουρκικής αδιαλαξίας. Το κίνημα οικολόγων Συνεργασία Πολιτών σε ανακοίνωση αποδοκιμάζει τις δηλώσεις Ακιτζή, οι οποίες στοχεύουν στην άμεση σύνδεση κατεχομένων Τουρκίας, τονίζοντας ότι ο κατοχικός ηγέτης δεν στοχεύει στην ειρήνη, αλλά στην νομιμοποίηση της τουρκικής κατοχής. Το ΕΛΑΜ καλεί τον Μουσταφά Ακιτζή να διαλύσει το έκτρωμα το οποίο δημιούργησαν και να ενταχθούν στην Κυπριακή Δημοκρατία, μακριά από τις αγκάλες της Τουρκίας, παίρνοντας τη θέση τους ως μειονότητα, χωρίς να ζητούν υπερδικαιώματα, εξουσίες και εδάφη που δεν τους ανήκουν. Εχμηρή απάντηση έδωσε το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών στις προκλητικές δηλώσεις του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών Μεβλού Τσαβούσογλου, ο οποίος δήλωσε ότι αν οι τουρκικές δυνάμεις ήθελαν να αποβιβαστούν στα Ήμια, θα το έπραταν. Ο Αλφόνσος Βιτάλης από την Αθήνα έχει το ρεπορτάζ. Αλφόνσο. Καλησπέρα σας και πάλι. Εχμηρή πράγματι απάντηση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών στις προκλητικές δηλώσεις του κ. Τσαβούσογλου, που ουσιαστικά είπε ότι αν η Τουρκία ήθελε να πατήσει στα Ήμια θα μπορούσε να το κάνει. Όταν κάποιος αδυνατεί να απαντήσει πολιτικά στα γεγονότα, πιθανά να μην τα κατανοεί, τονίσε γραπτή του ανακοίνωση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών, που σημειώνει πως ίσως να μην αντιλαμβάνεται ο κ. Τσαβούσογλου τις τεχνικές, δομικές και πολιτικές πλευρές των ζητημάτων και γι' αυτό επιλέγει τις προσωπικές επιθέσεις που δεν προάγουν όμως τις σχέσεις μεταξύ των δύο χωρών και είναι ξένες στον πολιτικό πολιτισμό μας. Ο καθής και το μέτρο του καταλήγει ανακοίνωση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών. Ο Τούρκος Υπουργός Εξωτερικών είχε νωρίτερα επιχειρήσει να απαντήσει σε πρόσφατες δηλώσεις του κυρίου Κοτζιά και επεσήμανε με νόημα και αναφερόμενο στην κρίση του 1996, ας μην ξεχνάμε ότι εμείς ανεβήκαμε οποτεδήποτε χρειάστηκε. Ανεβήκαμε, εννοεί στην νησίδα των Ημίων. Επίσης αναφέρθηκε και στην υπόθεση των 8 στρατιωτικών και την απόφαση να απορριφθεί η εκδοσή του από τον Άριο Πάγο και είπε ότι αυτό δεν αρμόζει στις σχέσεις καλής γειτονίας ούτε έχει σχέση με τη δικαιοσύνη. Στο μεταξύ, συνεχίζονται οι τουρκικές προκλήσεις στο Αιγαίο, καθώς 6 τουρκικά μαχητικά αεροσκάφη, τα 4 εξ αυτών οπλισμένα εισήλθαν χθες στο FIR Αθηνών χωρίς να καταθέσουν σχέδια πτήσεως. Καταγράφηκαν 3 παραβιάσεις κανόνων αέριας κυκλοφορίας στο FIR
που εξελίχθηκαν σε 18 παραβιάσεις του εθνικού εναέριου χώρου σε διάφορα σημεία του αρχιπελάγου. Σε όλες τις περιπτώσεις τα τουρκικά αεροσκάφη αναγνωρίστηκαν και αναχαιτίστηκαν από αντίστοιχα ελληνικά μαχητικά, ενώ η διαδικασία αναχέτησης του ζεύγους των τουρκικών αεροσκαφών εξελίχθηκε σε εμπλοκή δυτικά της Λέσβου. Μάλιστα. Αλφόνς, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλό σου βράδυ. Σε συναγερμό τέθηκα σήμερα οι αρμόδιες υπηρεσίες της Δημοκρατίας μετά τη διαβίβαση του μηνύματος της Ίντερπολ για ένταλμα σύλληψης της Ευρωβουλευτού Ελένης Θεοχάρους στη βάση του αιτήματος του Αζερβαϊτζάν. Ο Γενικός Εισαγγελέας έδωσε οδηγίες στην αστυνομία να μην προβεί σε οποιαδήποτε ενέργεια. Ενημερώθηκε και ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Το ερώτημα είναι τι θα γίνει σε περίπτωση που η Ευρωβουλευτής εντοπιστεί σε άλλη χώρα η οποία και θα εκτελέσει το ένταλμα. Η Ελένη Θεοχάρους ενημερώνει την Τρίτη τον Πρόεδρο του Ευρωκοινοβουλίου, ενώ θα ζητήσει και προστασία από τις βελγικές αρχές. Στη Λευκωσία έφτασε μέσω της Ιντερπόλ το μήνυμα με το οποίο ζητείται η σύλληψη της Ευρωβουλευτού Ελένης Θεοχάρους. Τη σύλληψη της Προέδρου του Κινήματος Αλληλεγγύης ζήτησε από την Ιντερπόλ το Υπουργείο Εξωτερικών του Αζερβαϊτζάν με τη δικαιολογία ότι εισήλθε παράνομα στο Νακόρνο Καραμπάχ, όπου η κυρία Θεοχάρους πραγματοποίησε πρόσφατα επίσκεψη. Η Ελένη Θεοχάρους μετέβη στο Αρτσάχ με την ιδιότητα του διεθνούς παρατηρητή στο δημοψήφισμα του Νακόρνο Καραμπάχ για τροποποίηση του συντάγματος. Η Κυπριακή Αστυνομία, μόλις έλαβε το μήνυμα από την Ιντερπόλ, αποτάθηκε στην νομική υπηρεσία. Ενημερώθηκαν λειτουργοί της υπηρεσίας για να δώσουν οδηγίες για τον χειρισμό του θέματος, το οποίο έχει και πολιτική χρειά. Οι οδηγίες του Γενικού Εισαγγελέα προς την αστυνομία είναι να μην γίνει οποιαδήποτε ενέργεια. Πληροφορίες αναφέρουν ότι η Κυπριακή Αστυνομία ενημέρωσε για την εξέλιξη του τελευταίου 24ωρου την κυρία Θεοχάρους, ενώ ενημερώθηκε και ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Επίσης, σύμφωνα με τις πληροφορίες μας, το Αζερβαϊτζάν έστειλε και μήνυμα, το γνωστό Red Notice, προς τη Γραμματεία της Διεθνούς Αστυνομίας. Αλλά σίγουρα θα προγραμματίσω μία συνάντηση την Τρίτη με τον αρχηγό της αστυνομίας του Βελγίου και με τον Πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και να ζητήσω την προστασία του Κοινοβουλίου και την προστασία των αστυνομικών αρχών του Βελγίου. Δεν σταματά το καθήκον μου στα τετριμένα και συνεπώς καταλαβαίνετε ότι θα πρέπει να είμαι ιδιαίτερα προσεκτική, παρόλο που όπως σας έχω πει τίποτα δεν μπορεί να με σταματήσει από το να κάνω αυτό που για μένα είναι καθήκον απέναντι στην πατρίδα μου και απέναντι στα ανθρώπινα δικαιώματα. Η Ελένη Θεοχάρους είναι μέλος της Κοινοβουλευτικής Επιτροπής Τουρκίας Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι πιθανόν στο πλαίσιο εκτέλεσης των καθηκόντων της να χρειαστεί να επισκεφθεί την Τουρκία. Σε μια τέτοια περίπτωση θεωρείται βέβαιο ότι οι Τούρκοι θα εκτελέσουν το ένταλμα. Εάν χρειαστεί να μεταβώ στην Τουρκία ως μέλος της Επιτροπής αυτής, δεν θα διστάσω να το πράξω, παρόλο που ξέρετε πολύ καλά ότι η Τουρκία είναι αδελφό και ομογάλακτο κράτος με το Αζερβαϊτζάν και δεν θα διστάσουν να εκτελέσουν το ένταλμα. Το Αζερβαϊτζάν θεωρεί την είσοδο στο Νακόρνο Καραπάχ μέσω της Αρμενίας παραβίαση των νόμων του σχετικά με την έκδοση θεώρησης. Οι πολίτες άλλων χωρών που επισκέπτονται τον Νακόρνο Καραπάχ τοποθετούνται τα ονόματά τους σε μαύρη λίστα και θεωρούνται πλέον persona non grata. Στη συγκεκριμένη λίστα περιλαμβάνονται περισσότεροι από 450 πολιτικοί, δημοσιογράφοι, ακαδημαϊκοί και αναλυτές από διάφορες χώρες. Το Νακόρνο Καραπάχ είναι περιοχή που βρίσκεται στο Αζερβαϊτζάν και την οποία επί Σοβιετικής Ένωσης κατοικούσαν κυρίως Αρμένοι. Από το 1988 αυτονομιστές με την υποστήριξη της Αρμενίας πήραν τον έλεγχο της περιοχής. Η κατάβαυση του πυρός το 1994 τερμάτισε επίσημα τον πόλεμο, ωστόσο τα προβλήματα δεν έχουν λυθεί και κατά διαστήματα καταγράφονται σοβαρά επεισόδια. Σε διεθνές επίπεδο η περιοχή αναγνωρίζεται ως μέρος του Αζερβαϊτζάν, αλλά ένα μεγάλο τμήμα της χώρας βρίσκεται υπό τον έλεγχο της de facto δημοκρατίας του Νακόρνο Καραπάχ. Σε νέα δοκιμασία υποβάλλονται εκατοντάδες οικογένειες αγνοωμένων αφού επανελέγχονται σε εργαστήριο των Ηνωμένων Πολιτειών πολλές ταυτοποιήσεις οστών της περίοδου 2007 μέχρι 2012. Ο Επίτροπος για Ανθρωπιστικά Θέματα, Φώτης Φωτίου και ο εκπρόσωπος της ελληνοκυπριακής πλευράς στη ΔΕΑ, Νέστορας Νέστορος, εξέφρασαν την οδύνη τους για την ψυχοφθόρο διαδικασία, η οποία αναμένεται να ολοκληρωθεί σε 3 μήνες. Νέος Γολγοθάς για εκατοντάδες οικογένειες αγνοωμένων, οι οποίοι κίδεψαν τους δικούς τους ήρωες στην περίοδο 2007-2012. Η εφημερίδα Πολίτης αποκάλυψε ότι αποστέλλονται σε εργαστήριο στην Βιρτζίνια των Ηνωμένων Πολιτειών 334 γενετικά αποτελέσματα για επανέλεγχο. Μέχρι σήμερα τα 70 κρίθηκαν ορθά, για 180 ζητήθηκαν πρόσθετες διευκρινήσεις,
ενώ αναμένεται να αποσταλούν ακόμη 80 γενετικά αποτελέσματα. Αν ο νέος έλεγχος με πιο προηγμένη τεχνολογία καταδείξει λανθασμένα αποτελέσματα, τότε θα πρέπει να ακολουθήσουν νέες εκταφές, νέες παραδόσεις οστών στους πραγματικούς συγγενείς και νέες κηδείες, σκηνικό το οποίο επισυνέβη πριν από μερικές εβδομάδες για υπόθεση αγνοωμένου από το νέο χωρίο Κυθρέας. Ο πρώτος έλεγχος έγινε από το Ινστιτούτο Γενετικής στη Λευκοσία. Ο Επίτροπος Ανθρωπιστικών Θεμάτων Φώτης Φωτίου δήλωσε στο ΡΙΚ ότι εντός 3 μηνών αναμένεται να ξεκαθαρίσουν οι ταυτοποιήσεις γενετικού υλικού για 334 περιπτώσεις αγνωμένων για τις οποίες υπάρχουν αμφιβολίες. Αυτό θα πάρει 2-3 μήνες για να έχουμε ασφαλή συμπεράσματα και να δούμε ακριβώς αν υπάρχουν περιπτώσεις με λαθασμένα αποτελέσματα. Και εύχομαι να γίνει το συντομότερο, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι ήδη προκαλείται μία σύγχυση και μία ανησυχία στους συγγενείς των αγνοωμένων μας. Σήμερα για την ταυτοποίηση ενός λειψάνου απαιτείται η συνέργεια 3 επιστημών. Πρώτα επιτόπου έρευνα από ειδικούς, ακολουθούν οι ανθρωπολογικές εξετάσεις και τέλος διεξάγεται η γενετική εξέταση. Αιτία του ενδεχόμενου λάθους είναι το γεγονός ότι πριν μερικά χρόνια οι ταυτοποιήσεις γίνονταν μόνο με γενετικές εξετάσεις. Επίσης το γεγονός ότι τα οστά ήταν πολύ μικρά και εντοπίστηκαν σε ομαδικούς τάφους, οι οποίοι σε μερικές περιπτώσεις μετακινήθηκαν από τις κατοχικές δυνάμεις. Ωστόσο, είναι αναγκαίος ο επανέλεγχος για να μην υπάρχουν αμφιβολίες. Είναι εργαστήρι που μπορεί να υποστηρίξει αυτήν την προσπάθεια. Μας έχουν δώσει αποτελέσματα από πάρα πολύ δύσκολες υποθέσεις. Ούτε και εμείς περιμέναμε, όταν οι ανθρωπολόγοι είχαν δει τα οστά που είχαν αλλοιωθεί στην πάραγον του χρόνου. Πίσω όμως από τις τεχνικές λεπτομέρειες υπάρχει το νέο ψυχοφθόρο μαρτύριο των συγγενών των αγνοωμένων. Δυστυχώς, για ακόμα μια φορά, οι συγγενείς θα περάσουν μια ψυχοφθόρα διαδικασία, και είναι η πραγματικότητα ότι σε αυτές τις περιπτώσεις ο πόνος που προκαλείται είναι στους ίδιους τους συγγενείς. Θέλω να καθησυχάσω τον κόσμο, και εγώ αν ήμουν στη θέση τους θα ανησυχούσα. Φυσικά και εμείς ανησυχούμε, γι' αυτό κάνουμε αυτή την άσκηση. Βασικά προβληματιζόμαστε, θέλουμε να είμαστε ένας αξιόπιστον πρόγραμμα. Φώτης Φωτίου και Νέστορας Νέστορος εκτιμούν ότι δεν τίθεται θέμα νομικών περιπέτειων για την πολιτεία. Εκθέση γεγονότων ζήτησε ο αρχηγός της αστυνομίας σε σχέση με δύο ανήλικους από τη Ρουμανία που αναζητούσε η αστυνομία στη Λεμεσό, ενώ αυτοί βρίσκονταν από την Τετάρτη σε παιδική στέγη στη Λευκοσία. Τα παιδιά είχαν εντοπιστεί στο αεροδρόμιο Λάρνακας και μεταφέρθηκαν από την αστυνομία και το γραφείο ευημερίας στη στέγη χωρίς να αναζητηθεί η οικογένειά τους. Η μητέρα τους διαπίστωσε την απουσία τους 3 ημέρες αργότερα, δηλαδή μόλις ψες, και κατήγγειλε την υπόθεση στην αστυνομία. Κατά τη διερεύνηση της υπόθεσης εντοπίστηκαν κενά και παραλήψεις. Στις 11 χθες βράδυ, η 39χρονη μητέρα από τη Ρουμανία πήγε στον ΤΑΕ Λεμεσού για να καταγγείλει ότι οι γη της, 12 και 15 χρόνων, είχαν φύγει από το σπίτι την Τετάρτη. Όπως διαπιστώθηκε, πήρα μαζί τους τα διαβατηρία και προσωπικά τους αντικείμενα, λέγοντας τη 16χρονη αδελφή τους, που είχε την ευθύνη τους, αφού η μητέρα τους εργαζόταν, ότι θα πάνε στη Ρουμανία. Η κινητοποίηση της αστυνομίας για εντοπισμό των δύο ανηλίκων ήταν άμεση, σε σπίτια φίλων και γνωστών, λιμάνια και αεροδρόμια, ενώ ταυτόχρονα στάληκε μήνυμα σε όλες τις επαρχιακές διευθύνσεις. Το μήνυμα για τους δύο ελείποντες ανήλικους είδε σήμερα αστυνομικό στη Λάρνακα και το κουβάρι άρχισε να ξετυλίγεται. Δύο παιδιά είχαν πάει στο αεροδρόμιο το απόγευμα της Τετάρτης και προσπάθησαν να αγοράσουν εισιτήρια για να πάνε στη μητέρα τους στη Ρουμανία, όπως ισχυρίστηκαν. Σίγουρα το περιστατικό αυτό είχε καταγγελθεί στη συνέχεια στην αστυνομική διεύθυνση Λάρνακας, η οποία ενημέρωσε το γραφείο ευημερίας και λόγω της ηλικίας των δύο προσώπων προχώρησε το γραφείο ημερίας και μετάφεραν τα δύο παιδιά σε στέγη ανηλίκων όπως ήθιστε στη Λευκοσία.
Σύμφωνα με τον κύριο Αγγελίδη, η αστυνομία του αεροδρομίου είχε ενημερώσει την αστυνομική διεύθυνση Λάρνακας και την υπόθεση ανέλαβε το τμήμα μικροπαραβάσεων, όπου έγινε και καταχώρηση. Οι αστυνομικοί όμως φαίνεται ότι δεν αναζήτησαν οικείους των παιδιών μέσω της υπηρεσίας αλλοδαπών και μετανάστευσης, αλλά και των διαβατηρίων τους, ούτε ενημέρωσαν σχετικά τις άλλες επαρχίες. Ενημερώθηκε όμως το Γραφείο Εμπορίας Προσώπων στο Αρχηγείο Αστυνομίας, επειδή τα παιδιά είχαν 900 ευρώ και έδειχναν φοβισμένα. Τα πολλά κενά που έχουν εντοπιστεί στον τρόπο διερεύνησης της υπόθεσης έχουν γύρει με τη σειρά τους πολλά ερωτήματα. Γι' αυτό και ο αρχηγός αστυνομίας έχει ζητήσει από την αστυνομική διεύθυνση Λάρνακας έκθεση γεγονότων. Έχει ζητηθεί σε αυτόν το στάδιο έκθεση γεγονότων για να απαντηθούν τα οποιαδήποτε ερωτήματα προκύπτουν κατά πόσον έπρεπε να γίνει περαιτέρω διερεύνηση επί του συγκεκριμένου θέματος. Η υπόθεση ωστόσο διερευνάται και σε ένα άλλο επίπεδο, όπου επίσης υπάρχουν πολλά ερωτήματα. Εκείνο το οποίο θα διερευνήσουν οι συναδέλφοι του ΤΑΕΛΕΜΕΣΟΥ είναι από πλευράς της μητέρας, κατά πόσον υπάρχουν οποιασδήποτε ευθύνες, έχοντας υπόψη ότι είχε γίνει καταγγελία χθες, ενώ φαίνεται ότι απουσίαζαν από τις 22 του μηνός, δηλαδή εδώ και τρεις μέρες. Στο παραπέντε πάντως αποφεύθηκε ακόμα και παγκόσμια κινητοποίηση μέσω της Ιντερπόλ, αφού εξεταζόταν το ενδεχόμενο τα παιδιά να είχαν φύγει από την Κύπρο μέσω κατεχομένων. Τρία μέλη της αστυνομίας τέθηκαν σε διαθεσιμότητα με οδηγίες του αρχηγού Ζαχαρία Χρυσοστόμου σε σχέση με τη διαφυγή δύο σύρων από το αεροδρόμιο Λάρνακας, οι οποίοι είχαν τεθεί υπό περιορισμό. Πρόκειται για δύο μέλη της Υπηρεσίας Αλλοδαπών και Μετανάστευσης και ένα της Διεύθυνσης Ασφάλειας του αεροδρομίου, για τους οποίους διατάχθηκε πειθαρχική έρευνα. Ο εκπρόσωπος τύπου της αστυνομίας, Ανδρέας Αγγελίδης, είπε ότι στόχος της έρευνας είναι να διαπιστωθούν οι όποιες ευθύνες υπάρχουν. Οι δύο σύροι εντοπίστηκαν τελικά και συνελήφθησαν στην Πάφο. Μία από τις μεγαλύτερες ποσότητες ναρκωτικών που εντοπίστηκαν τα τελευταία χρόνια στην ελεύθερη επαρχία Μοχώστου βρήκε η αστυνομία στην κατοχή δύο αδελφών. Πρόκειται για σχεδόν 13 κιλά κάναβης και 3 κιλά κοκαίνης. Βρέθηκε επίσης οπλισμός και σύνεργα που χρησιμοποιούν οι έμποροι των ναρκωτικών. Συνελήφθη ο ένας εκ των δύο αδελφών και καταζητείται ο δεύτερος. Οι διοκτικές αρχές που είχαν έγκυρες πληροφορίες ότι πρόσφατα είχε εισαχθεί μεγάλη ποσότητα ναρκωτικών έκαναν χθες στις 4 το απόγευμα έφοδο σε δύο σπίτια ταυτοχρόνου στον Άγιο Γεώργιο Βρυσούλων. Ο λευκός θάνατος ήταν ακόμα συσκευασμένος σε δύο ταξιδιωτικές τσάντες. Συγκεκριμένα εντοπίστηκαν 12,8 κιλά κάναβης, 3,1 κιλά κοκαίνης, ένας πλαστικός μήλος αλέσεως με ίχνη κάναβης, 4 ζυγαριές ακριβίας επίσης με ίχνη κάναβης και κοκαίνης, ένα αεροβόλο τυφέκιο το οποίο δεν είναι εγγεγραμμένο και 16 φυσίγγια πιστολιού. Στο ένα από τα σπίτια εντόπισαν και τον 32χρονο ύποπτο, ο οποίος κοιμόταν και του πέρασαν χειροπέδες. Ερευνήθηκαν επίσης υποστατικά, οχήματα και ένα περιβόλι που ανήκει στον ύποπτο. Για τον αδελφό του 37 χρόνων έχει εκδοθεί ένταλμα σύλληψης και καταζητείται. Οι αρχές δεν αποκλείουν το ενδεχόμενο να έχει διαφύγει στα κατεχόμενα. Ο 32χρονος ύποπτος παρουσιάστηκε το πρωί στο δικαστήριο και προφυλακίστηκε για 6 ημέρες. Όπως ανέφερε ο εξεταστής της υπόθεσης, στο πλαίσιο του ανακριτικού έργου θα γίνουν περαιτέρω έρευνες για εντοπισμό μεγαλύτερης ποσότητας ναρκωτικών. Επίσης θα γίνουν έρευνες στους αρρωλημένες Λάρνακας και Πάφου για να διακριβωθεί κατά πόσον τα ναρκωτικά εισήχθησαν από το εξωτερικό και κυρίως ποιοι τα εισήγαγαν και αν έχει διατεθεί άλλη ποσότητα σε παρανόμους. Η επιχείρηση της ΙΚΑΝ έφερε στο φως και άλλη μια υπόθεση που εξετάζεται σε βάρος των δύο αδελφών από την αστυνομία Βερίνιας. Κατά τις έρευνες στο περιβόλι των δύο αδελφών εντοπίστηκαν επίσης μέσα παγίδευσης άγριων πτηνών, δηλαδή 17 ξόβεργα και 5 δίχτυα. Ο Δημοκρατικός Συναγερμός χαρακτηρίζει εξαιρετικά σημαντικό βήμα τη χθεσινή ψήφιση της νομοθεσίας για το κάπνισμα. Ο βουλευτής Νίκος Νουρίς απέρριψε τις χθεσινές θέσεις του Πρόεδρου του ΔΥΚΟ Νικόλα Παπαδόπουλου περί μαύρης μέρας για την υγεία. Οι οικολόγοι δηλώνουν ότι χάθηκε μια ευκαιρία για σωστό έλεγχο του καπνίσματος. Εξαιρετικά σημαντικό βήμα για προστασία της υγείας των πολιτών θεωρεί ο Δημοκρατικός Συναγερμός στην χθεσινή ψήφιση από την Βουλή της Εναρμονιστικής Νομοθεσίας για το κάπνισμα. Ο βουλευτής Νίκος Νουρίς τόνισε ότι προστατεύονται τα δικαιώματα των μη καπνιστών και κυρίως των παιδιών ώστε να απολαμβάνουν ένα καθαρό και υγιές περιβάλλον. Κατάργησε μια εντελώς ανελαστική νομοθεσία η οποία ουσιαστικά ποτέ δεν εφαρμοστήκε στην πράξη. Συμμορφώθηκε πλήρως με την κοινοτική οδηγία και βεβαίως με μια σειρά από διάφορες
προϋποθέσεις διασφάλισαν τα δικαιώματα των μη καπνιστών αλλά και αυτά των καπνιστών. Ο Νίκος Νιούρης απέρριψε την χθεσινή θέση του Πρόεδρου του ΔΥΚΟ Νικόλα Παπαδόπουλου περί μαύρης μέρας για την υγεία με αφορμή τις πολλές τροπολογίες που υιοθετήθηκαν. Μίλησε και για υποκρισία του ΑΚΕΛ και του ΔΥΚΟ, τα οποία υπερψήφισαν τροπολογίες του ΔΥΣΥ και της ΕΔΕΚ και την ίδια ώρα καταψήφισαν το νομοσχέδιο. Θα ήταν όχι απλά μαύρη, αλλά ολόμαυρη η χθεσινή μέρα, όχι μόνο για την υγεία, αλλά για την ίδια την Κυπριακή Δημοκρατία, εάν η ελαφρότητα που διακατήχε όσους καταψήφισαν το νομοσχέδιο συμπαρέσερε και άλλες πολιτικές δυνάμεις, με αποτέλεσμα να είχαμε σήμερα να αντιμετωπίσουμε τα προστήματα των εκατομμυρίων της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Η οικολόγη συνεργασία πολιτών σε ανακοίνωσή τους σημειώνουν ότι χάθηκε μια ευκαιρία για ένα σωστό νόμο για τον έλεγχο του καπνίσματος. Δυστυχώς, κόμματα σημειώνει, υιοθέτησαν ένα νόμο γεμάτο τρύπες, ο οποίος εξυπηρετεί συμφέροντα. Έφυγε από τη ζωή σε ηλικία 84 ετών ο ραδιοσκηνοθέτης και πρωτεργάτης των θεατρικών ραδιοφωνικών εκπομπών Μίκης Νικήτας. Το όνομα του Μίκη Νικήτα από τη δεκαετία του 60 ταυτίστηκε με τις εκπομπές Αστυνομικές Περιπέτειες, Θέατρο από το Ραδιόφωνο και Κυπριώτικο Σκέτς. Το ρίκθρι είναι το χαμό ενός δικού του ανθρώπου, του ραδιοσκηνοθέτη Μίκη Νικήτα, του πρωτεργάτη των θεατρικών ραδιοφωνικών εκπομπών. Το όνομα του Μίκη Νικήτα από τη δεκαετία του 60 ταυτίστηκε με τις εκπομπές Αστυνομικές Περιπέτειες, Θέατρο από το Ραδιόφωνο και Κυπριώτικο Σκέτς. Οι Αστυνομικές Περιπέτειες μεταδίδονται ακόμα σε επανάληψη από το πρώτο πρόγραμμα ραδιοφώνου του ΡΙΚ. Ο Μίκης Νικήτας έχει συνεισφέρει τα μέγιστα στην ανάπτυξη της κυπριακής θεατρικής γραφής ως ραδιοσκηνοθέτης, ως συγγραφέας, ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ένωσης Θεατρικών Συγγραφέων Κύπρου και ως δάσκαλος για τις δομήσεις των θεατρικών έργων και του κυπριώτικου σκέτς. Η πρόεδρος της Ένωσης Θεατρικών Συγγραφέων Κύπρου, Δέσπο Κόνη Ζουλοϊζά και φίλοι του εκλειπώντος εξέφραζε βαθιά λύπη και μετέφερε επίσης τη θλίψη όλων των μελών της Ένωσης. Η θεατρική συγγραφή της Κύπρου, δήλωσε στο ΡΙΚ κυρία Λοϊζά, χαρακτηρίζουν τον Μίκη Νικήτα ως μεγάλο δάσκαλο και άριστο συγγραφέα. Ανάμεσα στα έργα του ήταν η Μαρία, η Συγκλητική, τα τρία πρόσωπα της Αφροδίτης και το Ταρταρίνο. Ο Μίκης έφυγε όρθιος, είπε η κυρία Λοϊζά, έτσι όπως ήταν και στη ζωή. Μια δύναμη ψυχής που υπέτασε την ύλη, ένας εργάτης του πολιτισμού που προκαλούσε ήλιγκο με την αντοχή και την επιμονή του. Φίλοι και συνάδελφοι του εκλειπώντος τονίζουν ότι ο Μίκης Νικήτας ήταν άνθρωπος που αγαπούσε τους νέους και τους έδινε ευκαιρίες για να αναδείξουν το ταλέντο τους ως ηθοποιοί και ως νέοι συγγραφείς. Η κηδεία του Μίκη Νικήτα θα τελεστεί την Τετάρτη 1η Μαρτίου στις 3 το απόγευμα από τον Ιερό Ναό Αγίου Νεοφύτου στην Ανθούπολη. Στη διεθνή επικαιρότητα τώρα, μακελιός στη Χόμς της Συρίας, το οποίο επισκίασε τις ήδη δύσκολες συνομιλίες στη Γενέβη. Περισσότεροι από 40 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους σε επιθέσεις αυτοκτονίας στα γραφεία των υπηρεσιών κρατικής ασφάλειας. Νεκρός και ο επικεφαλής των υπηρεσιών πληροφοριών του στρατού. Αεροπορικοί βομβαρδισμοί στη Χόμς, σε περιοχή που βρίσκεται υπό τον έλεγχο των ανταρτών. Σύμφωνα με το Συριακό Παρατηρητήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, διενεργήθηκαν 20 επιδρομές με αποτέλεσμα τον τραυματισμό 50 ανθρώπων. Οι επιδρομές διενεργήθηκαν λίγες ώρες μετά τη διπλή επίθεση αυτοκτονίας σε γραφεία των υπηρεσιών κρατικής ασφάλειας, κατά την οποία σκοτώθηκαν 42 άνθρωποι, ανάμεσά τους και ο αρχηγός των υπηρεσιών πληροφοριών του στρατού. Την ευθύνη για τις επιθέσεις ανέλαβε το μέτωπο Φάτεχ Αλ-Σαμ, πρώην παρακλάδη της Αλ-Κάιντα στη Συρία, αναφέροντας ότι τις επιθέσεις διενήργησαν 5 καμικάζι. Η Χόμς, η τρίτη μεγαλύτερη πόλη της Συρίας, ελέγχεται από κυβερνητικές δυνάμεις, με εξαίρεση μερικές συνοικίες που βρίσκονται υπό τον έλεγχο ανταρτών. Το μακελιό επισκίασε τις δύσκολες, ούτως ή άλλως ειρηνευτικές συνομιλίες στη Γενέβη. Ο απεσταλμένος του ΟΗΕ για τη Συρία, Στάφαν Ντε Μιστούρα, εξέφρασε την ελπίδα πως οι αιματηρές επιθέσεις στη Χόμς δεν θα έχουν αρνητικές επιπτώσεις στις διαπραγματεύσεις. Ο διαπραγματευτής της Συριακής Κυβέρνησης ανέφερε ότι οι επιθέσεις ήταν ένα μήνυμα που θα πρέπει να ληφθεί υπόψη. But we have options, concrete operational options, and we believe that direct negotiations are what should happen.
6 νεκροί είναι ο απολογισμός από αεροπορικούς βομβαρδισμούς στην πόλη Ντούμα, ενώ στη Χάμα 4 άτομα, μέλη της ίδιας οικογένειας, έχασαν τη ζωή τους από αεροπορικές επιδρομές. Ο Ντόναλντ Τραμπ κλιμακώνει την αντιπαράθεση με τα μέσα ενημέρωσης. Δημοσιογράφοι μεγάλων μέσων ενημέρωσης, περιλαμβανομένου και του CNN, αποκλείστηκαν από την άτυπη ενημέρωση του εκπροσώπου του Λευκού Οίκου. Έντονα αντέδρασε ο δημοσιογραφικός κόσμος. Λίγες ώρες αφού τον Ντόναλντ Τραμπ εξαπέλυσε νέα επίθεση σε μέσα ενημέρωσης, χαρακτηρίζοντας τα προμηθευτές ψευδών ειδήσεων και εχθρό του Αμερικανικού λαού, ο Λευκός Οίκος έδειξε την πόρτα της εξόδου σε δημοσιογράφους. Σε μια πρωτοφανή κίνηση, δεν επέτρεψε στους δημοσιογράφους κορυφαίων μέσων όπως το τηλεοπτικό δίκτυο CNN, οι εφημερίδες New York Times και Los Angeles Times και ο ιστότοπος Politico να παρακολουθήσουν την ενημέρωση, στην οποία προέβαινε χωρίς κάμερα ο εκπρόσωπος τύπου του Λευκού Οίκου Σον Σπάισερ. Δεν δόθηκαν εξηγήσεις γιατί εξαιρέθηκαν τα συγκεκριμένα μέσα. Παρόντες ήταν 12 δημοσιογράφοι. Οι συντάκτες του Associated Press και του περιοδικού Time δεν παρέστησαν σε ένδειξη συμπαράστασης προς τους συναδέλφους τους που αποκλείστηκαν. Το CNN έκανε λόγο για απαράδεκτη εξέλιξη που έρχεται ως απάντηση σε γεγονότα που μεταδίδονται και δεν αρέσουν στο Λευκό Οίκο. Αν η κίνηση αυτή έγινε για να πιέσει και να φοβήσει τους δημοσιογράφους για το τι γράφουν, θα αποτύχει. Έγραψαν οι Los Angeles Times στο κύριο άρθρο τους. Αντέδρασαν και δημοσιογράφοι που δεν αποκλείστηκαν, με ορισμένους να προειδοποιούν πως δεν πρόκειται να συμμετάσχουν σε άλλη ενημέρωση εφόσον συνεχιστούν οι αποκλεισμοί. Έντονη κριτική στον αποκλεισμό δημοσιογράφων άσκησε και η Ένωση Ανταποκριτών του Λευκού Οίκου. Η Γερμανική Υπηρεσία Πληροφοριών κατασκόπευε δημοσιογράφους από μεγάλα διεθνή μέσα ενημέρωση σύμφωνα με δημοσίευμα του περιοδικού Spiegel. Ο ανταποκριτής μας στο Βερολίνο, Γιώργος Παπάς, είναι στο τηλέφωνο για να μας δώσει τις λεπτομέρειες. Καλησπέρα, Γιώργο. Καλησπέρα, Κατερίνα. Περίπου 50 αριθμούς τηλεφώνων και φάξ δημοσιογράφων ή δημοσιογραφικών γραφείων παρακολουθούσαν οι γερμανικές μυστικές υπηρεσίες. Μεταξύ των στόχων ήταν πάνω από 10 αριθμοί του βρετανικού BBC στο Αφγανιστάν και στα κεντρικά του δημοσιογραφικού οργανισμού στο Λονδίνο. Επίσης, στη λίστα ήταν ένας αριθμός του New York Times στο Αφγανιστάν, όπως και κινητά και δορυφορικά τηλέφωνα δημοσιογράφων του πρακτορείου ειδήσεων Reuters στο Αφγανιστάν, το Πακιστάν και την Ιγυρία. Η οργάνωση Reporter χωρίς σύνορα επέκρινε την παρακολούθηση, την οποία χαρακτήριζε ως τεράστια επίθεση στην ελευθερία του τύπου και νέα διάσταση παραβίασης του συντάγματος. Οι μυστικές υπηρεσίες δεν αρνήθηκαν μέχρι τώρα να τοποθετηθούν στις αποκαλύψεις του Spiegel. Οι Reporters χωρίς σύνορα, πάντως η οργάνωση και των δημοσιογράφων, εκφράζει φόβους ότι το BND συνεχίζει να παρακολουθεί ξένους δημοσιογράφους και μαζί με άλλες δημοσιογραφικές ενώσεις προετοιμάζουν προσφυγή στο γερμανικό συνταγματικό δικαστήριο κατά του σχετικού νόμου που ρυθμίζει τη λειτουργία των μυστικών υπηρεσιών. Σε ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο. Καλό σου βράδυ. Και από τη Γερμανία πάμε στη Γαλλία, όπου η εισαγγελία ανέθεσε σε ανακριτή τη διεξαγωγή έρευνα για τις καταγγελίες που φέρουν τη σύζυγο του υποψηφίου για τις προεδρικές εκλογές, Φρανσουά Φιγιόν, να έχει αποζημιωθεί με μεγάλα ποσά για θέσεις απασχόλησης στις οποίες δεν εργάστηκε ποτέ. Η ανταποκριτριά μας στο Παρίσι, Θωμαής Παπαϊωάννου, είναι στο τηλέφωνο. Θα μας ενημερώσει και για τις έρευνες σε σχέση με το σκάνδαλο στο οποίο φέρεται να εμπλέκεται η Μαρίν Λεπέν. Θωμαής, καλό σου βράδυ. Καλησπέρα σας. Ο κίνδυνος παραγραφής όθησε τους δικαστές να επισπεύσουν την επίσημη διεξαγωγή εισαγγελικής έρευνας σε βάρος του Φρανσουά Φιγιόν, η υπόθεση της φερόμενης εικονικής μισοδοσίας της συζύγου του και δύο από τα παιδιά του περνάει πλέον από την απλή αστυνομική έρευνα στην εισαγγελική φάση. Η επίσπευση οφείλεται σε νέο νόμο που μπήκε σε ισχύ το Φεβρουάριο και καθιστά την ποινική δίωξη για οικονομικά εγκλήματα αδύνατη πέρα των 12 ετών, δηλαδή από το τέλος του μήνα. Οι τρεις ανεξάρτητοι εισαγγελείς αναλαμβάνουν λοιπόν την υπόθεση που μάλλον δεν θα ολοκληρωθεί πριν την εκλογή νέου Προέδρου της Δημοκρατίας στις 7 Μαΐου. Εάν εκλεγεί ο Φρανσουά Φιγιόν, θα του δοθεί προεδρική ασυλία, υπενθυμίζω, το διάστημα της πενταετούς θητείας του.
Και όπως είπατε και εσείς, δεν είναι ο μόνος. Από την άλλη πλευρά, το φαβορί των δημοσκοπήσεων, η Μαρί Λεπέν, αντιμετωπίζει και εκείνη τη γαλλική δικαιοσύνη στο πλαίσιο εικονικής μισοδοσίας του σωματοφύλακά της και της διευθύντριας γραφείου της, που λάμβαναν μισθό από το Ευρωκοινοβούλιο, αλλά στην πραγματικότητα δούλευαν για το κόμμα. Ο σωματοφύλακας αφέθηκε ελεύθερος μετά την ανάκριση, όχι όμως για την διευθύντρια γραφείου της Μαρί Λεπέν, τις οποίες απαγγέλθηκαν επίσημα κατηγορίες για κατάχρηση δημόσιου χρήματος. Όμως η ίδια η Μαρί Λεπέν αρνήθηκε να παρουσιαστεί στον ανακριτή, γιατί όπως είπε γίνεται απόπειρα εκτροχιασμού της προεκλογικής της καμπάνιας, δεν μπορεί να υπάρξει απαραίτητη ουδετερότητα και ηρεμία ώστε το δικαστικό σώμα να λειτουργεί σωστά, υποστήριξε η Μαρί Λεπέν, η οποία σας υπενθυμίζω απολαμβάνει ασυλία ως ευρωβουλευτής. Μάλιστα. Θωμά, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλό σου βράδυ. Το αριστούργημα του Πολ Βερχόφεν, εκείνη, αναδείχθηκε η καλύτερη ταινία στα βραβεία Σεζάρ. Ο Ζαν Πολ Μπελμοντό βραβεύτηκε για τη συνολική προσφορά του, ενώ τιμητικό βραβείο δόθηκε στο Τζορτζ Κλούνεϊ. Από τα χείλη του διάσημου Ισπανού σκηνοθέτη Πέδρο Αλμοδοβάρα ανακοινώθηκε ότι το αριστούργημα του Πολ Βερχόφεν, εκείνη, αναδείχθηκε η καλύτερη ταινία στα βραβεία Σεζάρ. Ιζαμπέλ Υπέρ. Η πρωταγωνίστρια του ψυχολογικού θρίλερ Ιζαμπέλ Υπέρ κατέκτησε το βραβείο καλύτερης γυναικείας ερμηνείας. Merci beaucoup. Βραβείο καλύτερης σκηνοθεσίας για τον Γαλλοκαναδό Ξαβιέ Ντολάν για το οικογενειακό δράμα «Ακριβώς το τέλος του κόσμου», με τον πρωταγωνιστή της Γκασπάρ Ουλιέλ να παραλαμβάνει και το βραβείο πρώτου ανδρικού ρόλου. C'est fou ce qu'elle a vieilli. Enfin, tous ils ont vieilli. Moi aussi, évidemment. Moi, Daniel Blake. Καλύτερη ξενόγλωσση ταινία, το «Εγώ, ο Ντάνιελ Μπλέικ» του Κεν Λόουτς. Τιμητικό βραβείο Σεζάρ για τον Τζορτζ Κλούνεϊ, με την εγκυμονούσα σύζυγό του να παραβρίσκεται στην τελετή. Η πιο δυνατή στιγμή όμως ήταν κατά τη βράβευση για τη συνολική προσφορά του 82χρονου πλέον Ζαν Πολ Μπελμοντό. Φανερά συγκινημένος ήταν αδύνατο να συγκρατήσει τα δάκρυά του όταν όλοι οι θεατές όρθιοι τον καταχειροκρότησαν. Επιστρέφουμε στα δικά μας και αλλάζουμε εντελώς κλίμα αφού διανύουμε την περίοδο των καρναβαλιών. Βραδιά Κανταδόρων απόψε στη Λεμεσό, πρώτη τελευταία ημέρα του εορταστικού δεκαημέρου. Πάμε σε απευθεία σύνδεση με την ανταποκρίτριά μας Σωτηρούλα Χριστοφίδου, η οποία βρίσκεται στην πλατεία Γρηγόρη Αυξεντίου, για να μας μεταφέρει το κλίμα που επικρατεί. Σωτηρούλα, καλησπέρα από τη Λευκοσία. Καλησπέρα Κατερίνα. Πολύ ωραία αμφίεση. Πολύ ευτυχισμένη η Λεμεσό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τη τελευταία στιγμή οφείλω να ομολογήσω, αλλά θεωρώ μέσα στο κλίμα ακριβώς της Λεμεσού. Βρισκόμαστε λοιπόν στην πλατεία Γρηγόρη Αυξεντίου, όπου βρίσκεται σε εξέλιξη η βραδιά Κανταδόρων, όπως ακούτε. Λοιπόν, ένα πολύ μεγάλο πλήθος έχει συγκεντρωθεί εδώ στην πλατεία Γρηγόρη Αυξεντίου, το οποίο χορεύει και απολαμβάνει αυτή την μαγευτική βραδιά με μαντολίδα και κιθάρες. Πριν από την αυριανή μεγάλη μέρα, εξίσου μεγάλη μέρα των καρναβαλιών, αυτή τη στιγμή ακούμε τη χοροδία Μοντέρνη Κερί υπό τη διεύθυνση του μαέστρου Νίκου Πίχα. Καντάδα, βραδιά Κανθαδόρο εδώ στη Λεμεσό, έτοιμη για τη μεγάλη μέρα που ξημερώνει αύριο, με τη μεγάλη καρναβαλίστικη παρέλαση, σε ήρεμους τόνους απόψε, σε ήρεμο κλίμα, και σας αφήνω να απολαύσετε αυτή τη μαγική βραδιά. Ραντεβού αύριο και πάλι στη Λεμεσό.
Να ευχαριστήσουμε πολύ τη συνάδελφο Σωτηρούλα Χριστοφίδου για το υπέροχο κλίμα που μας μετέφερε με τις καντάδες. Ρεκόρ συμμετοχών σημείωσε φέτος το παφίτικο καρναβάλι. Περισσότεροι από 4.000 καρναβαλιστές χόρεψαν σε ρυθμούς Λάτιν. Ηλιοφόρος Ποσειδώνος στην κάτω Πάφο πλημμύρισε από κόσμο, χαρούμενες νότες, όμορφα χρώματα, κορδέλες και κομφετί. Θέμα του φετινού καρναβαλιού, η βασίλισσα του πολιτισμού, αφού η Πάφος είναι η πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης. Σε ρυθμού σάμπα, τη μουσική η οποία συνδέθηκε με το καρναβάλι χόρεψε σήμερα και η Πάφος. Το απόγευμα παραδοποιήθηκε στην παραλιακή Λεωφόρο Ποσειδώνος η μεγάλη καρναβαλίστικη παρέλαση, στην οποία συμμετείχαν πέραν των 4.000 καρναβαλιστών. Κάθε προηγούμενο ξεπέρασαν και οι συμμετοχές των 60 και πλέον αρμάτων και ομάδων. Το θέμα που έχει επιλεγεί για τη φετινή παρέλαση είναι η βασίλισσα του πολιτισμού, μιας και η Πάφος είναι η πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης για το 2017. Ο δήμαρχος της πόλης, Φέδωνας Φέδωνος, ντυμένος σταυροφόρος, έστειλε το μήνυμα ότι η κοινωνία και η πατρίδα μας αξίζει τα καλύτερα. Επειδή μας κατά καιρούς μας λένε ή ζωρό, ή ρομπέντον δασόν, ή σταυροφόρος, το διακομωδούμε λίγο. Δεν ισχύει στην πραγματικότητα, αλλά το διακομωδούμε επιδεικνύοντας αίσθηση χιούμορ. Εν πάση περιπτώσει, οι πραγματικοί μας καράδες σιγά σιγά απομακρύνονται από την δημόσια ζωή και σιγά σιγά η δημόσια ζωή καθαρίζει. Αν είναι ένα μήνυμα έτσι που πρέπει να στείλουμε αυτή την χαρούμενη μέρα, είναι ότι αυτός ο λαός, αυτή η κοινωνία, αυτή η πατρίδα αξίζει τα καλύτερα. Ο κόσμος εδώ πέρα απολαμβάνει την ωραία ηλιόλουστη μέρα μακριά από τις καθημερινές κοτούρες και εύχομαι να περάσουμε έναν όμορφο τρίμερο. Το καρναβάλι της Πάφου έδωσε την ευκαιρία για μια μοναδική καρναβαλίστικη απόδραση από την καθημερινότητα. Άρματα, χιλιάδες καρναβαλιστές, μικροί και μεγάλοι, στεχήθηκαν στην παραλιακή Λεωφόρο Ποσειδώνος σε μια πανδεσία χρωμάτων, ήχων και γλεντιού. Τη φαντασμαγορική γιορτή, γεμάτη χαρά, γέλιο και μουσική, παρακολούθησε πλήθος κόσμου, ξένοι και ντόπιοι. Ήρθαμε σήμερα εδώ να πούμε τα αγκονάκια μας, να ξεφύγουμε από την καθημερινότητα. Μια ευκαιρία για τον κόσμο να ξεφύγει από τα προβλήματα της καθημερινότητας που τον βασανίζουν, να διασκεδάσει, να χαρεί το τρίμερο της Απόκριο και της Δευτέρας του Καθαρή Δευτέρα. Εύχομαι σε όλους ό,τι καλύτερο, να περάσουν όσο καλύτερα μπορούν. Χαιρόμαστε που απολαμβάνουμε αυτή την ωραία καρναβαλίστικη παρέλαση που θα απολαύσουμε σε λίγο και είναι ευχάριστο που ανανεώνεται κάθε χρόνο το παφίδικο καρναβάλι και το χαιρόμαστε. Ήρθαμε να δούμε το καρναβάλι. Τέλειο, έχουμε εγγονάκια, έχουμε παιδιά που παρελάνουν. Ζεπρούλες, περνούμε τέλεια, τέλεια. Τι έχεις στήθει σήμερα, Νεράιδα? Πριγκίπισσα. Και πώς περνάς εδώ στο καρναβάλι? Καλά. Οι αποκριάτικες εκδηλώσεις του Δήμου Πάφου θα κορυφωθούν την καθαρά Δευτέρα στην παραλία του Φάρου. Σε ρυθμούς καρναβαλιού και το ΡΙΚ. Και εφηχορός και εμφάνταστες αμφιέσεις στο καρναβαλίστικο πάρτι που διοργάνωσε χθες στην Μπειραρία Μέρφης το 4ο ραδιοφωνικό πρόγραμμα του ΡΙΚ. Είναι η τέταρτη χρονιά που διοργανώνουμε αυτόν το υπέροχο πάρτι. Είναι μοναδική ευκαιρία για τους συντελεστές του τέταρτου ραδιοφωνικού μας προγράμματος να γνωριστούν με τους ακροατές μας και να γιορτάσουν μαζί με αυτήν την υπέροχη γιορτή. Νομίζω ότι όλα πάνε καλά, ο κόσμος διασκεδάζει. Αυτό είναι για μας πάρα πολύ σημαντικό. Είναι χρέος της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης να προσφέρει και αυτού του είδους τις δραστηριότητες στους
ακροατές μας, στους ακροατές του Τέταρτου, τους οποίους ευχαριστούμε γιατί για τέταρτη χρονιά αγκαλιάζουμε τόση αγάπη και τόση θέρμη την εκδήλωση αυτή του τέταρτου προγράμματος του ραδιοφώνου. Το πάρτι του τέταρτου είναι και απόψε μια μεγάλη επιτυχία, κάθε χρόνο και καλύτερα. Εύχομαι στο τέταρτο να εδραιωθεί όλο και περισσότερο. Συγχαρητήρια σε αυτούς που το διοργάνωσαν, στα στελέχη του τέταρτου. Φανταστικά τρίτη χρονιά φέτος που διοργανώνουμε μαζί με το ΡΙΚ στο Μέρφις, έγινε θεσμός πλέον στη Λευκοσία η διασκέδαση, όχι μόνο Λεμεσόν, τώρα γίνεται και στη Λευκοσία και όλοι περνάμε καλά. Ευχαριστούμε ξανά το ΡΙΚ για την ωραία βραδιά στη συνεργασία. Όπως σας είπε και ο φίλος ο Γιώργος, ο ιδιοκτήτης εδώ της Μέρφις, είναι η τέταρτη μεν χρονιά, η τρίτη που το διοργανώνουμε εδώ. Η εικόνα μιλάει από μόνη της. Μια εικόνα, χίλιες λέξεις. Σύντομη διακοπή για διαφημίσεις. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο με τον συνάδελφο Αντώνη Κωνσταντίνου για την αθλητική σας ενημέρωση.